Καλησπέρα. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς μπορούμε να κερδίσουμε χρήματα από δημοσκοπήσεις, δηλαδή έρευνες αγοράς. Θα σας παρουσιάσουμε σήμερα τη Market Agent, μια εταιρεία που δραστηριοποιείται online σε έρευνες αγοράς. Με τη Market Agent μπορούμε να κερδίσουμε χρήματα κάθε μέρα. Πάμε να δούμε πώς κάνουμε αρχικά την εγγραφή. Μπαίνουμε ή με Facebook, Apple ή με Google. Λοιπόν, πατάμε εδώ πέρα με Google. Εγώ ήδη είμαι μέσα τώρα, με συνδέει κατευθείαν γιατί έχω λογαριασμό. Αν το πάμε πίσω, ας πούμε, με Facebook. Επειδή ήδη έχω λογαριασμό, ας πούμε τώρα εδώ δεν με αφήνει. Μπορούμε κανονικά εδώ να βάλουμε τα στοιχεία μας, να κάνουμε εγγραφή με email κτλ. Μισό λεπτό να δω κάτι. Ωραία. Λοιπόν, είμαστε τώρα, έχουμε βάλει τα στοιχεία μας. Μπαίνουμε στο κεντρικό μενού, αφού έχουμε κατεβάσει την εφαρμογή από το Play Store. Εδώ μας δείχνει τις διαθέσιμες έρευνες. Λοιπόν, όπως βλέπουμε εδώ υπάρχουν έρευνες που δίνουν μέχρι και 121 πόντους. Το λιγότερο είναι 5 πόντι. Είναι πολύ λίγοι οι πόντοι αυτοί βέβαια, αλλά είναι διαθέσιμες κάθε μέρα αυτές οι έρευνες. Είναι από 2 φορές την ημέρα, δηλαδή μπορείς να βγάλεις το λιγότερο, να κερδίζουμε 10 πόντους την ημέρα, το λιγότερο. Η Market Agent μας πληρώνει ανά 1000 πόντους. Λοιπόν, πάμε να δούμε ποιοι είναι οι μέθοδοι πληρωμής. Είναι όπως βλέπετε τραπεζική κατάθεση, Skrill, PayPal, Wise και Revolut. Μπορούμε επίσης να συστήσουμε το link μας σε φίλους. Κάθε φίλος που γράφεται κάτω από το link μας θα μας δώσει 100 πόντους με την πρώτη συμπληρωμένη έρευνα. Αυτό είναι πολύ καλό, μας βοηθάει ώστε να φτάσουμε πιο άμεσα στο minimum της πληρωμής. Η ελάχιστη πληρωμή είναι 1000 πόντι, που σημαίνει 10 ευρώ. Όπως είπαμε, είναι αυτή η μέθοδη πληρωμής. Υπάρχουν και mini έρευνες. Μπορεί καμιά φορά να είναι και αυτές διαθέσιμες, δηλαδή καλό είναι, αφού κατεβάσουμε την εφαρμογή, να την κοιτάμε, να την τσεκάρουμε όσες φορές, τουλάχιστον 2 φορές την ημέρα αν μπορούμε. Εδώ, κάτι που πρέπει να προσέξουμε είναι οι ρυθμίσεις. Εδώ είναι η γλώσσα που θέλουμε να επιλέξουμε, τα μηνύματα ειδοποιήσεις που θα μας έρχονται να τα βάλουμε ανοιχτό εδώ, on. Εδώ είναι το αντίγραφο λογαριασμού, μας δείχνει το ιστορικό, δηλαδή από τις έρευνες που έχουμε συμπληρώσει, όπως και πότε έχουμε πληρωθεί. Υπάρχουν και άλλες επιλογές. Εδώ πέρα είναι τα βασικά δεδομένα που πρέπει να βάλουμε, να συμπληρώσουμε το προφίλ μας, ώστε να είναι ενημερωμένο το σύστημα για να μας βγάλει συνέχεια έρευνες. Συνοπτική παρουσίαση εδώ πέρα είναι το κεντρικό μενού, οι έρευνες που έχουμε κάθε μέρα να συμπληρώνουμε. Ας πάμε να συμπληρώσουμε την πρώτη έρευνα. Αυτή είναι πιο απλή. Εδώ πρέπει να επιλέξουμε κάποιες μάρκες, να τις βαθμολογήσουμε δηλαδή, για να πάρουμε 5 πόντους. Είναι περίπου 1 λεπτό, θα μας πάρει χρόνο. Δίναμε αυτή τη μάρκα, μας ρωτάει αν τη γνωρίζουμε. Απαντάμε ναι, αν την ξέρουμε. Τι ξεκινάει τώρα η έρευνα. Προσέχουμε τις ερωτήσεις. Τι θα απαντήσουμε, είναι στα αγγλικά βέβαια. Εδώ βαθμολογούμε τη μάρκα τη συγκεκριμένη. Αν δεν ξέρουμε μια μάρκα, πατάμε όχι για να μας βγάλει στην επόμενη.
Οι απαντήσεις είναι υποκειμενικές, συγγνώμη, δηλαδή δεν υπάρχει σωστό και λάθος. Μπορούμε να βάζουμε ό,τι πιστεύουμε. Βαθμολογούμε εδώ τη μάρκα πόσο καλή πιστεύουμε ότι είναι. Βάζουμε 5 χαρακτηριστικά που πιστεύουμε ότι διαθέτει αυτή η μάρκα. Μέχρι 5. Συνεχίζουμε, πατάμε το επόμενο. Δίνουμε μια βαθμολογία. Μας ρωτάει εδώ, έχουμε την ερώτηση πώς στέκεται αυτή η μάρκα, κατά πόσο θετικά τη βλέπουμε να είναι. Και τελευταία ερώτηση, η πρώτη τελευταία ερώτηση, σε ποια περίοδο είναι αυτή η μάρκα, δηλαδή αν χάνει αν πέφτει η αξία της, στις πωλήσεις δηλαδή, αν είναι στην αρχή, ας πούμε τώρα ότι είναι στο κατακόρυφό της, δηλαδή στο peak, στο αποκορύφωμα, συγγνώμη. Και η τελευταία ερώτηση, αν θα μας λείψει αυτή η μάρκα σε περίπτωση που θα πάψει να υπάρχει. Και αυτό ήταν, μόλις ολοκληρώσαμε την πρώτη έρευνα για σήμερα. Πάμε πάλι στο ανταλλακτήριο για να δούμε πόσους πόντους έχουμε. Αν μπήκαν οι πόντοι μας, είναι 370 πόντοι, δηλαδή 3,70 ευρώ. Η γνώμη μου είναι, όσοι έχετε PayPal, να μην προτιμήσετε τραπεζική κατάθεση, γιατί θα σας πάρει αμοιβή 100 πόντους, όπως βλέπετε. Γιατί από το PayPal μπορούμε κατευθείαν να μεταφέρουμε τα χρήματά μας, την επόμενη μέρα μεταφέρονται χωρίς καμία προμήθεια. Αυτά από εμένα.